ότι το σημαντικό είναι να έχεις το ταλέντο και να έχεις την όρεξη να πηγαίνεις κάθε φορά στο γήπεδο και να θέλεις να βελτιώνεσαι και να γίνεις καλύτερος. Γιατί υπάρχουν παίχτες οι οποίοι είναι σε πολύ ψηλό επίπεδο και πηγαίνουν, συνεχίζουν και θέλουν να είναι καλύτεροι από σένα. Νομίζω ότι αυτό έκανα κι εγώ. Είναι ο Άκερ που κυνηγάει το Σισκάουσκα και κλέβει προς στιγμή. Ο Άκερ κλέβει. Ο Άκερ πατάει γερά και η Τάπα κλέβει. Η Τάπα... Και στην... Απίστευτο τρίποντο από τον Διαμαντίδη. Αντίπαλο του Διαμαντίδη, στο τάπα του Διαμαντίδη, στο Μπράιαν. Ω, 62-50. Εφτά, έξι, ποιος, βάλ' το αγόρι μου, και να είναι καλά ο Δημήτρης που για μια ακόμα φορά μας έβγαλε από την πολύ δύσκολη θέση. Ήμουν ο άνθρωπος που έτυχε να είμαι στη θέση για να σουτάρει και σουτάρει και το έβαλα απλά. Δεν είμαι κανένας πρωταγωνιστής. Ήμασταν 12 παιδιά τα οποία παίξαμε για την ομάδα. Ματίδης για 3, ο Παναθηναϊκός μπροστά με 6. Μπατίστ, πολύ ωραία πάσα χαμηλά στον... Και τελευταίο σε φορά εσένα. Του χρόνου, εδώ πάλι. Του χρόνου, εδώ. Εδώ, του χρόνου. Να πάω, εδώ είναι η οικογένειά μου. Και τελευταίο σε φορά εσένα. Του χρόνου, εδώ πάλι. Του χρόνου, εδώ. Εδώ, του χρόνου. Πού να πάω, εδώ είναι η οικογένειά μου. Διαμαντίδης, μπλοκ στο Σπανούλη. Επίθεση Διαμαντίδης για 3.
Сейчас Локомотив и Диамантинес. Διαμαντίδης, πρώτα 13. Θα ευστοχίσει ο Δημήτρης Διαμαντίδης στα 11 δευτερόλεπτα. 75. Διαμαντίδης, σηκώνει 13. Μέσα! Στο 1,3 δευτερόλεπτα από την Νίξον. Vediamo qui, rimessa per Diamantidis, il blocco di Lasco, cambio accettato da Giaguai. Diamantidis contro Giaguai, 11 secondi da giocare, si alza dalla lunga distanza, Diamantidis! Il Pana col pallone nel possibile sorpasso, Diamantidis di tabella! Non ci credo! Διαμαντίδης παίρνει την μπάλα, θα την αφήσει εντυπωσιακά. Θα καρφώσει στο καλάθι. 2-7 για τον Παναθηναϊκό.